Όλοι οι πόλοι το ψάχνει με το μωρί και καμιά. Şöyle mi? Ya saçların böyle sen söylen böyle çok güzel olmadı. Saçların al şöyle bir saçım falan. Manzarayı da mümkün olduğunca ceketlerinde. Evet. Geldik efendim. Παιδιά, θα πούμε και μετά θα σας αφήσω όσο θέλετε εδώ πέρα, θα βγάλετε φωτογραφία. Να εξηγήσω κάποια πράγματα που πρέπει να εξηγήσω. Βεβαίως. Παιδιά, κυρία Νίκη, όχι εδώ μέσα, όταν βγούμε έξω εκεί που είναι, κάναμε τα εισιτήρια, εκεί στους καμάρες θα σας δείξω, θα γράψετε εκεί κεράκια. Όχι εδώ μέσα όχι. Θα πάμε στον Απόστολο Λουκά. Άραξε 3 εικόνες. Της Παναγίας, αγκαλιά, Χριστό. Σήμερα η μία εικόνα είναι στην Κύπρο. Η δεύτερη εικόνα σήμερα είναι στην Πελοπόννησο. Και η τρίτη εικόνα είναι εδώ. Αυτή η εικόνα ήταν στην Αθήνα. Γι' αυτό και πριν ονομαστεί Παναγία Σουμελά ήταν η Παναγία Τηλιώτισσα. Έτσι στην Αθήνα. Και όταν οι δύο μοναχοί, ο Βαρνάβας με τον Σοφρόνη, παίρνουν την εικόνα από την Θήβα και αφού η εικόνα η Παναγία τους καθοδήγησε και τους έφερε μέσα σε αυτό εδώ το βράχο. Εδώ. Και ήρθανε και τοποθέτησαν την εικόνα εδώ σε αυτή τη σπηλιά μέσα στο βράχο. Όπως σε λίγο θα πούμε και εμείς. 4ος αιώνας μετά Χριστόν. Εποχή Θεοδοσίου. Και από την ίδια εποχή το αγίασμα εδώ μέσα, το αγίασμα εδώ και 1600 χρόνια δεν έχει σταματήσει να πέφτει από τα 40 μέτρα, δηλαδή όπως η καμακοτίζε, δεν έχει σταματήσει σταγόνες, συνέχεια πέφτει εδώ πέρα που είναι το αγίασμα. Δεν έχει αγιάσμα τώρα εδώ πέρα. Δεν έχει γιατί είναι σταγόνες. Για να μαζέψεις χρόνο. 386 μετά Χριστό. 4ος αιώνας. Με το πέρασμα του χρόνου και τα τμήματα χτίζονται εδώ πέρα. Ξεκινάνε αφού οι μοναχοί ήρθαν σε αυτά τα μέρη, τα κελιά τους. Όπως κατεβαίναμε δεξιά που μπαίνατε και βγαίνατε τα δωμάτια, ήταν τα κελιά των μοναχών που μπαίνανε εδώ πέρα. Εξοπλίσει έστεγονταν αυτό εδώ πέρα. Βιβλιοθήκη και η ζωή και σχολείο εδώ πέρα μέσα στο μοναστήρι. Πάρα πολλά προνόμια είχαν τα μοναστήρια. Και οι Σουλτάνοι της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας και αυτοί έχουν κάνει πάρα πολλά, έχουν δώσει προνόμια σε μοναστήρια. Επίσης στις εκκλησίες μπορεί να έκαναν ζημιά, αλλά στα μοναστήρια δεν έκαναν ζημιά. Βέβαια και πάρα πολλά προνόμια και στήριξη από τους Κομνηνούς. Δηλαδή η Κομνηνή, η δυναστεία των Κομνηνών, όπως σε αυτά εδώ τα μέρη, να και σήμερα και ο Σταυρός, κάποια κοιμήλια που τα είναι στην Ελλάδα, τα είχαν κάνει τώρα οι Κομνηνοί εδώ πέρα. Οι αγιογραφίες που υπάρχουν, δεν χρειάζεται να λέω τα ίδια, όπως λέγαμε στην Αγία Σοφία χθες, φρέσκο, τοπογραφία, ίδια δηλαδή, η τέχνη το βλέπουμε και εδώ πέρα και εξωτερικά, αλλά και εσωτερικά της Εκκλησίας που θα πούμε, αγιογράφους
Μάστορας ο ίδιος κατέφυγε όλα αυτές τις εικόνες. Δύο εποχές βέβαια υπάρχει 11ος με 12ος εποχή οι αγιογραφίες, αλλά με το πέρασμα του χρόνου πάνω σε αυτές τις αγιογραφίες, αφού με τις σχετικές σκεφτικές πατέρας σημεία, κάνουν το δεύτερο στρώμα 17ος και 18ος αιώνας οι αγιογραφίες του Ιωάννου. Και τελευταία, τώρα πριν μερικά χρόνια, όπου έγινε συζήτηση και ανακαίνιση από το Υπουργείο Πολιτισμού και Τουρισμού αυτής της χώρας. Πάμε μέσα τώρα στην εκκλησία μέσα. Εδώ θα κάνω μια διόρθωση. Ναι, βέβαια. Γιατί είπες ότι